Το πιο ωραία παιχνίδια υπάρχουν. Μπαίνουμε, παιδιά, όπως βλέπετε. Μην κάνετε εγγραφή, πατήστε το like και το καπακοδονάκι. Μην χάσετε κανένα βίντεο. Παιδιά, πάμε να σας δείξω τα skin μου. Όπως βλέπετε, παιδιά, δεν έχω και τόσο πολλά. Εδώ πάμε να σας δείξω τους φίλους μου. Θα δείτε πόσες φορές είναι στις φίλες μου, παιδιά, είναι πάρα πολλές. Παιδιά, εγώ έχω μόνο 30. Παιδιά, τώρα θα σας δείξω πώς να πάρετε δωρεάν skin. Κάποιοι μπορούν να το ξέρουν, κάποιοι δεν μπορούν. Μπορεί να μην το ξέρουν. Πάμε να σας δείξω, μπαίνουμε εδώ στο shop. Λέει free, παιδιά. Πρέπει να παίξω ένα match. Πρέπει να πάρω, παιδιά. Ένα παίχτη, παιδιά, μπορεί να τύχει ό,τι να είναι. Και παιδιά, εμείς πάμε να παίξουμε τώρα. Παιδιά, έχω πάρει αυτό το όμορφο skin. Έλα, το έχουμε, παιδιά. Λίγο. Δεν έχει και πολύ καλό ίντερνετ. Έλα, ρε φίλε. Τι κάνει? Για πες να χάσουμε. Έτσι, παιδιά, δεν είναι. Έλα, το έχουμε, για πες να περάσουμε. Όχι. Ναι, ρε φίλε, παιδιά, περάσαμε. Δεν δυσκολεύτηκα και τόσο, παιδιά, από την αλήθεια. Πάμε. Επόμενη πίστα, παιδιά. Ω, παιδιά, μόλις ήθελα να μένουν, παιδιά, πίσω. Παιδιά, εδώ έχω πάρει πάρα πολλούς χρόνους. Έχω μαγικό από εδώ. Κάτι μπορώ να πάρω από εκεί, παιδιά. Είναι τόσο, βλέπετε. Πηγάς. Ναι, ρε. Δεν πάμε τελικό. Ω, παιδιά, μπορεί και να χάσω, παιδιά, δεν ξέρω. Είναι μια καλή πίστα, μπορεί, παιδιά, να χάσω. Έλα, ρε.
Πολλά, παιδιά. Έλα. Να το πάρω. Ναι, έλα. Έλα ρε φίλε, παιδιά, χάσαμε. Όχι ρε φίλε. Ήμασταν τόσο κοντά, παιδιά. Δεν πειράζει, παιδιά. Δεν πέφτουμε καθόλου. Έχουμε διαφήμιση. Μου στέλνει τα νεύρα. Dad? Oh, no, Dad, where are you taking me? You know what time it is. No, where are you taking me, Father? Where are you taking me? No. For a nice morning swim. No, why are you being so crazy? Oh my gosh, I gotta escape, Dad. This is so bad. He's being so crazy. Oh my gosh, I gotta run. Δώσε. Έχω free. Αυτό σας είπα. Μπορείτε να πάρετε. Έχω free. Δώστε legendary, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ. Δεν πειράζει, παιδιά. Δεν πας στο πάρα πολύ λίγο. Θα πάρουμε ένα πάρα πολύ καλό skin. Είναι πολύ κοντά. Θα παίξουμε εδώ, θα παίξουμε το τουρνουά, παιδιά. Είμαι πολύ καλό σε αυτήν την πίστα. Εύχομαι να είμαι ακόμα καλό. Έχω πάρα πολύ καιρό να παίξω, παιδιά, στα απληγάς. Και να παίξω το τουρνουά, παιδιά. Αυτή εδώ, παιδιά, αυτή εδώ η πίστα, παιδιά. Είναι αγαπημένο μου, παιδιά, αυτή εδώ είναι αγαπημένη μου. Παιδιά, τι έγινε τώρα? Όχι ρε φίλε. Για χάσαμε. Πόσο άχος πρέπει να είναι, παιδιά. Χάσαμε 20 games. Παρακαλώ. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε. Ωρε φίλε. Όχι ρε φίλε. Πω γιατί. Τι ρε μπρο, γιατί. Θα περνάω πίστα. Πολλά λεπτά εκεί. Δεν περάσαμε πολύ άνετα. Έχω πάει, παιδιά, παίξω την πίστα. Έχασα. Όχι, γιατί δεν θα δείξω. Παιδιά, είναι μποτάκια. Δεν πάμε στην επόμενη πίστα. Φίλε, δεν θα ξεχνάω αυτό πριν, παιδιά. Δεν θα ξεχάσω ποτέ.
Ω, παιδιά, full καιρό έχω να παίξω αυτήν την πίστα. Έλα! Δεν είμαι καλός. Έλα! Το έχω, παιδιά, νομίζω. Γιατί δεν είμαι καλός σε αυτήν την πίστα και εδώ πάνω. Έλα! Το έχω, παιδιά. Παιδιά, δεν είμαι καλός καθόλου, ρε φίλε. Έλα, ρε φίλε, τώρα. Από εδώ πάνω, παιδιά. Ναι, παιδιά, χειρότερα. Έλα, ρε φίλε, τώρα. Θα τα νεύρα, παιδιά. Παιδιά, έχω full. Έλα, φίλε, πέρασα. Όχι, παιδιά, δεν θα περάσω, παιδιά, το ξέρω. Όχι, ρε φίλε. Θα μου το κερατό μου μέσα. Έλα, ρε φίλε, τώρα τι κάνει. Πες μου τι γίνεται. Είναι πολύ κοντά. Όχι, ρε φίλε, όχι. Ναι, ρε προ, ναι. Παιδιά, είμαι πολύ χαρούμενος. Φουλ, παιδιά, χαρούμενος. Πώς πέρασα έτσι, ρε φίλε. Oh my god. Πω, ρε φίλε, oh my god. Με λίγο πιο. Εδώ, παιδιά. Εντάξει, καλώς είναι. Φουλ καλώς, παιδιά. Όχι, ρε φίλε. Όχι, ρε φίλε. Όχι, ρε φίλε.